Ο Ηρακλής και η αποστολή Απόλλων. Νύχτα στην Αθήνα. Ο αρχαίος κόσμος κοιμάται. Στη συνέχεια όμως η μαύρη νύχτα δίνει τη θέση της στο χρυσό ξημέρωμα. Ο Απόλλων οδηγεί το μεγαλειώδες άρμα του στον ουρανό, φέρνοντας μαζί του το ξημέρωμα μιας νέας μέρας. Άλλο ένα βήμα για... Με έχεις σκοτώσει με τα μπλα μπλα σου. Πώς σε λένε, μωρό μου? Είμαι ο αφηγητής. Έλα τώρα, πώς σε λένε? Μπομπ. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, Μπομπ, η σειρά αυτή λέγεται Ηρακλής, σωστά? Ναι. Τότε γιατί μιλάς για την ανθρωπότητα? Θέλουμε να ακούσουμε γιατί αυτή η μέρα είναι σημαντική για τον Ηρακλή. Λοιπόν... Ναι, και αφού μιλάμε για τον Ηρακλή, ας τον βρούμε στο εμπορικό. Πήδα στο άρμα και κατέβα εδώ. Να πάμε στο κέντρο, το εμπορικό. Κομψά θα βρούμε ρούχα, σαντάλια ακριβά. Πάντα σαν ψωνίζεις, περνάς καλά. Λεφτά πολλά γλιτώνεις την κάθε στιγμή. Εδώ ψωνίζουν όλοι. Από χωριό και πολύ. Μην αργήσεις να έρθεις στις αγοράς της ΤΟΑ. Μαθητές, καλώς ήρθατε στην εβδομάδα πρακτικής. Θα βιώσετε τον αληθινό κόσμο της δουλειάς για 5 μέρες. Οι δάσκαλοι κάνουν διακοπές. Wow, μια εβδομάδα στον αληθινό κόσμο. Πολλές φορές αναρωτήθηκα πώς θα είναι αυτό. Ναι, και θα συνεχίσεις. Ο παρένθεσης θα δώσει όλες τις καλές δουλειές στους δημοφιλείς και θα καταλήξουμε στις ντροπιαστικές αγκαρίες, ως συνήθως. Άδωνη, καλομαθημένε, θα δουλέψεις με τον Πανασονικλή, το βασιλιά της μεγάλης οθόνης. Πόσο ταιριαστό! Είμαι γαλαζοαίματος, όπως ξέρεις. Πάω για, πώς το λένε αυτό, δουλειά. Κασάνδρα, η λιαχτίδα μας, θα εργαστείς στο κιόσκι πληροφοριών. Αυτό δεν είναι χάλια, δεν το μισώ τελικά. Ίκαρε, βοήθειά μας, εσύ θα δουλέψεις στο μυστικό της Αφροδίτης. Αυτό δεν είναι και χάλια, δεν το μισώ καθόλου. Και τέλος, Ηρακλή, γόνε του Δία, θα πας στον κόσμο των ηρώων. Ναι! Θα δουλέψω στον κόσμο των ηρώων! Όχι ηρώων, κόσμος των γύρων, του νόστιμου σάντουιτς με αρνί. Και το σλόγγαν μας είναι... Εμένα βάλτε μου αρνίσιο. Ναι! Γεννήθηκες γι' αυτό! Τώρα, ας δούμε τους κανόνες. Έχετε κανόνες? Βεβαίως! Κανόνες του γύρου. Κανόνας του γύρου νούμερο 1.